Γαλλικά ευχαριστώ. Αύριο θα σε πληρώσω γιατί δεν έχω λεφτά ούτε και με χοντρά. Λοιπόν, καθίστε να γελάσετε με γέλια πολλά. Πάνω θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Άρε μάνα μου. Λοιπόν, κυρίες μου, κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, καλησπέρα πέρα για πέρα. Σήμερα η παράστασή μας είναι ο γάμος του Μπαρμπαγιώργου. Γλέντια! Ωραίος. Τώρα τι θα άκου το τραγούδι, άκου το τραγούδι. Το τραγούδι είναι αργό. Έτσι, άμπρα. Δεν θα πούνε τόσο γρήγορα. Εκείνο το γέρο που... Α, το γέρο. Το πάω το χεράκι. Χώρισε το στο πανί. Και ας το από εδώ, από το σίδερο, από εδώ, από το γυριστό. Έτσι. Πάμε. Γεια σου Χατζαβάτη. Γεια σας κύριε Δημητράκη. Χατζαβάτη. Τι έγινε κύριε Δημητράκη? Σήμερα η κόρη μου παντρεύεται. Α, να τη χαίρεστε. Ποιος παντρεύεται? Ο Μπαρμπαγιώργος. Α, αυτός, ο Βλάχος. Δεν είναι Βλάχος, αυτός είναι τέλειος. Πάει να βοσχίσει τα κατσικάκια, πάει να τα βοσχίσει, να πάρει γάλα για τη γυναίκα μου. Πέθανε και η γυναίκα μου, τι να την κάνω. Και εσύ με τα νέα σου τι είναι? Καλά, και εγώ τα παιδάκια μου τα ταΐζω ψωμάκι. Πέθανε η γυναίκα, τι να την κάνει. Θα σου δώσω και λίγο τυράκι, γαλατάκι. Ευχαριστώ κύριε Δημητράκη. Έλα, πες. Ό,τι είναι παρά, μην πεθάνει. Εγώ έχω ένα φίλο μου που το λένε Καραγιώζη. Αυτός είναι φίλος του Μπαρμπαγιώργου. Α, τέλεια. Φέρ τον και να το δω, να το γνωρίσω. Πώς το λένε? Καραγιώζη. Πηγαίνετε σπίτι και θα το φέρω. Ευχαριστώ. Ωραία. Τώρα τον κρυμάμε αυτόν και τώρα θες τον Καραγιώζη. Δείτε τα χέρια. Κρατάω εγώ. Να και ο Καραγιώζης. Εσύ θα μιλάς όμως. Έτσι. Γεια σου βρε Χατζαβατάρα. Τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά είμαι Καραγιώζη. Πριν ξέρεις ποιον συνάντησα? Ποιος συνάντησες? Ποιο συνάντησα? Ποιος συνάντησες? Ποιος συνάντησα? Ποιος συνάντησες? Μηχάνημα για να ακούγεται την αρχή. Συνάντησα Καραγιώζη μου τον κύριο Δημητράκη. Μπράβο, και τι κάνει αυτός ο κύριος Στυλιάρης? Όχι Στυλιάρη, Δημητράκη. Ωραία. Και είναι γέρος? Γέρος είναι. Τι νόμιζες? Ωραία. Πες μου και πώς είναι αυτός? Πού είναι? Θέλω να το δω. Ωραία, έλα. Πάμε, θα το φωνάξω. Ξέρεις τι, παντρεύεται. Ωραία. Και ποιον παντρεύεται? Παντρεύει η γυναίκα, η κόρη του παντρεύεται τον Μπαρμπαγιώργο. Α, το θείο μου, το φιούλι μου, μπάρμπα μου. Ο θείος μου, ωραία. Πάω να το μιλήσω. Έλα Καραγιώζη μου. Κύριε Δημητράκη, σας έφερα το φίλο μου που σας είπα πριν. Α, ωραία.
Για να το πω. Γεια σας κύριε Δημητράκη. Γεια σου Καραγκιόζη. Εσείς είσαστε ο Καραγκιόζης. Βεβαίως. Τι φοβάρες είναι αυτές. Αυτές. Εγώ μένω σε αυτή την παράγκα. Και εσύ που μένεις? Εγώ δίπλα σε ένα σπίτι, στο μοναστηράκι. Α, ωραία, στο μοναστηράκι. Και εγώ εδώ μένω. Ωραία. Ο θείος σου είναι ο Μπαρμπαγιώργος. Και βεβαίως είναι θείος μου. Βέβαια. Άμα δεν ήταν θείος μου, δεν θα τον ήξερα. Αλλά είναι, για πάντα θα είναι. Και θείος μου και θειούλης μου. Ωραία. Πώς? Σε λίγο θέλω, πάμε τώρα στο σπίτι μου. Να σε κεράσω ένα γλυκάκι, ένα κρασάκι. Α, ευχαριστώ. Μου δείτε και μια μπριζόλα. Α, δεν έχω. Όταν αρχίσει ο γάμος θα ξεκινήσει. Κατάλαβες? Α, κατάλαβα. Και εγώ πεινάω. Α, δεν πειράζει, έχω τυρί. Α, από τον Μπαρμπαγιώργο. Πάμε. Α, να το! Αυτό είναι! Αυτό έλεγε. Α, να το! Ρε γεροντάκο, πού είσαι? Θα τελειώνουμε τώρα. Ωραία. Κάτσε να χορέψεις με το χορό. Ωραία, πρέπει να χορέψω και λιγάκι. Κάτσε να χορέψω. Αγαπημένες μου φίλοι και παιδιά, η παράσταση μας έλαβε τέλος. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας! Εντάξει, ωραία, μπράβο. Τέλεια. Μπράβο. Ικανοποίηση. Καλώς. Αγαπημένες μου φίλοι και παιδιά, η παράσταση μας έλαβε τέλος. Γεια σας, γεια σας.